Πολύ παίξαμε μπάλα, έτσι. Έτσι. Συνεχίζουμε. Ήρθε η ώρα για να αλλάξουμε χρώμα στην μπάλα. Ήρθε η ώρα λοιπόν για την ομάδα, κυρίες και κύριοι, που έβαλε το μπάσκετ στα σπίτια όλων των Ελλήνων, προσφέροντας τα μέγιστα στην ανάπτυξη του αθλήματος στη χώρα μας. Γι' αυτό άλλωστε και χαρακτηρίστηκε ως αυτοκράτορας του ελληνικού μπάσκετ. Μορφές που σημάδεψαν τον ελληνικό αθλητισμό και που δικαίως θεωρούνται συνώνυμο της καλαθοσφαίρισης διέπρεψαν με τα κιτρινόμαυρα του Άρη, είτε ως παίκτες είτε ως προπονητές, αλλά και από διοικητικές θέσεις. Ονόματα όπως του Φέδωνα Ματθαίου ή του Ανέστη Πεταλίδη, έστω και αν δεν βρίσκονται πια κοντά μας, θα συνοδεύουν όλους τους φίλους της πορτοκαλί μπάλας και τα πεπραγμένα τους θα αποτελούν παράδειγμα προς μίμηση. Το τμήμα μπάσκετ του Συλλόγου ιδρύθηκε το 1923 και μόλις 7 χρόνια αργότερα, το 1930, κατέκτησε τον πρώτο τίτλο, το Πρωτάθλημα Ελλάδος. Τη δεκαετία του 50 άρχισε η ανωδική πορεία του μπασκετικού Άρη στα χέρια του Ανέστη Πεταλίδη. Σχεδόν μισό αιώνα μετά την κατάκτηση του πρώτου τίτλου, ένας από τους πλέον πεισματάριδες παίκτες του, ο Γιάννης Ιωαννίδης, κάθισε στον πάγκο του Άρη και απογείωσε το σύλλογο. Πρωτάθλημα το 79, σπάζοντας το κατεστημένο των Αθηνών, και μετά από ένα σύντομο διάλειμμα χωρίς τίτλους, από το 83 και έπειτα, ο Άρης θα γράψει τη δική του χρυσή ιστορία σε Ελλάδα και Ευρώπη. 8 πρωταθλήματα, τα 7 συνεχόμενα από το 85 έως το 91, 6 κύπελα Ελλάδος, συμμετοχή σε 3 Final Four στη σειρά και το κύπελο κυπελούχων το 93 μετά τον αξέχαστο τελικό με την Εφές Πίλσεν στο Τωρίνο. Γκάλης και Γιαννάκης θα συνθέσουν ένα τρομακτικό για τους αντιπάλους δίδυμο, παρασύροντας όποιον τίτλο βρέθηκε στον δρόμο τους εκείνη την εποχή. Μετά το τέλος εποχής εκείνης της ομάδας θα ακολουθήσουν άλλα 2 κύπελα Ελλάδος το 1998 και το 2004, ενώ στο Αλεξάνδριο θα πανηγυρίσουν ακόμα 2 ευρωπαϊκούς τίτλους, το κύπελο Κόρατς το 1997 και το Eurocup το 2003. Οι πρωταγωνιστές έχουν ανέβει ήδη μαζί μας στη σκηνή και για την απονομή καλούνται ο πρώην πρόεδρος της ομάδας, ο κύριος Μιχαηλίδης, αλλά και ο δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο κύριος Μπουτάρης. Όχι τρίποντο βέβαια. Ναουμόσκι διηθεί. Ναι. Το rebound είναι το Μισούνος. Ναι, ο Άρης είναι κυπελούχος Ευρώπης. Συγκινητικές στιγμές. Μπορούμε να ξεκινήσουμε τη βράβευση, γιατί και οι δύο κύριοι έχουν και αυτή πολλή δουλειά. Καθώς βλέπετε σπουδαίες μορφές του ελληνικού μπάσκετ εδώ μαζί μας στην σκηνή. Έτσι λοιπόν, μαζί μας είναι ο Βασίλης Παραμανίδης, Σταύρος Χολόπουλος, Μινάς Τουρκμενίδης, Γιάννης Μαντόπουλος, Βασίλης Λυπηρίδης, ο Νίκος Φιλίππου, ο Δημήτρης Νάστος, ο Πέτρος Σταμάτης, ο Τάσος Τσιτάκης, ο Μιχάλης Ρωμανίδης,
ο Νίκος Γκάλης, δεν βρίσκονται εδώ μαζί μας βέβαια όλοι. Ο Λάζαρος Βορεάδης, ο Διονύσης Ανανιάδης, ο Χάρης Παπαγεωργίου, ο Χρήστος Μαγκότσιος, ο Τζανής Σταυρακόπουλος, ο Άρης Χολόπουλος, ο Στράτος Βαμβουκούδης, ο Δημήτρης Οκολάκης, ο Γιώργος Δοξάκης, ο Γιώργος Φλόρος, ο Γιάννης Χιούτης, ο Αργύρης Πιάρας, ο Κωνσταντίνος Αγγελίδης, ο Δημήτρης Σαβδάλας, ο Στέργιος Μπουσβάρος, ο Δημήτρης Καραμανόλης, ο Παναγιώτης Λιαδέλης, ο Δημήτρης Καλόγυρος, ο Αγγέλης Βουρτζούμης, ο Αργύρης Ντάλιαρης, ο Κωνσταντίνος Παρίσης, ο Διαμαντής Κόντρας, ο Στέλιος Καλαντίδης, ο Γιάννης Λάπας, ο Νέστορος Κόμματος, ο Γιώργος Κοσμερίδης, ο Γιώργος Γάσπαρης, ο Στράτος Καραμανόλης, ο Μιχάλης Πιλιώτης, ο Γιώργος Χρυσανθόπουλος, ο Μάκης Νικολαίδης, ο Αλέξης Κυρίτσης, ο Νίκος Τσαχτάνης, ο Νίκος Βετούλας. Σας είπαμε και νωρίτερα ότι θα θέλαν να βρίσκονται όλοι εδώ. Έχουν ανελημμένες υποχρεώσεις, δεν έχουν καταφέρει όλοι να είναι ανάμεσά μας. Ένας από αυτούς που θα ήθελε πάρα πολύ, αλλά δεν μπορεί να είναι απόψε μαζί μας γιατί έχει υποχρεώσεις με την ομάδα του, είναι ο Παναγιώτης Γιαννάκης, ο οποίος καθοδηγεί τεχνικά τη Λιμός, βρίσκεται στη Γαλλία και μας έχει στείλει το ακόλουθο μήνυμα. Ειλικρινά, λοιπόν, λέει ο κύριος Γιαννάκης, θα ήθελα πολύ να είμαι παρόν στη σημερινή εκδήλωση και να βρεθώ ανάμεσα στη μεγάλη οικογένεια του Άρη, αλλά ανάμεσα σε πολλούς και σπουδαίους αθλητές, προπονητές, παράγοντες που προσέφεραν πολλά στη Θεσσαλονίκη. Οι αγωνιστικές υποχρεώσεις όμως με την ομάδα μου απόψε μου στερούν αυτή την ευκαιρία να είμαι μαζί σας, λέει ο κύριος Γιαννάκης. Μεταφέρω τους χαιρετισμούς και την αγάπη μου σε όσους χάρισαν μοναδικές στιγμές στη Θεσσαλονίκη και γενικότερα στον ελληνικό αθλητισμό. Για τη Θεσσαλονίκη, άλλωστε, το μπάσκετ είναι τρόπος ζωής και δικαιολογημένα φέρει τον τίτλο της μπασκετομάνας. Η αγάπη για το άθλημα είναι δεδομένη και θέλω να πιστεύω ότι με συντονισμένη προσπάθεια και δουλειά θα έρθει η στιγμή που θα παίξει πάλι η Θεσσαλονίκη πρωταγωνιστικό ρόλο. Να είστε όλοι καλά, καταλήγει ο κύριος Γιαννάκης στο μήνυμά του. Χειροκρότημα. Σκοπίμως βέβαια δεν ακούσατε το όνομα του Γιάννη. Σκοπίμως βέβαια δεν ακούσατε το όνομα του Γιάννη Ιωαννίδη, στιγμές στο οποίο στον πάγκο του Άρη θα απολαύσουμε αμέσως το βίντεο που ακολουθεί. Coach, έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε, έτσι. Ο κύριος Μπουτάρης και ο κύριος Μιχαηλίδης σας πρόλαβαν να ζουν στο βραβείο, αλλά εμείς σας έχουμε ακόμη ένα βραβείο. Σας έχουμε μία έκπληξη. Σας έχουμε δύο μικρούς φίλους μας από την Ακαδημία του Άρη που είναι εδώ για σας. Είναι ο Μιλτιάδης και ο Μιχαήλ, είναι για σας, γιατί θέλουμε να συνδέσουμε το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Οι δύο μικροί φίλοι μας που βρίσκονται εδώ και δίνουν το βραβείο στον Ιωάννη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Coach, θα θέλαμε δύο λόγια, όχι ως υφυπουργός αυτή τη φορά, ως προπονητής. Όταν είσαι οικογένεια, όταν είσαι ομάδα, καταφέρνεις πάντα να κάνεις καλύτερο αποτέλεσμα από ομάδες οι οποίες έχουν πολύ καλύτερους παίκτες, αλλά δεν είναι ομάδα. Λοιπόν, αυτή είναι η διαφορά του ατομικού αθλήματος με το ομαδικό. Το ομαδικό το άθλημα πρέπει να κρύψει το μειονέκτημα του οποιοδήποτε παίκτη και να του δείξει να βγάλει τα προσόντα του.
Όταν καταφέρεις λοιπόν να κάνεις αυτή τη χημεία, τότε η ομάδα πάει καλά. Και επομένως δεν μετρούν τα χρήματα, μετρούν τα απαραίτητα χρήματα, αλλά από εκεί και πέρα να μπορέσουμε πλέον να κάνουμε αυτή τη χημεία. Και η Θεσσαλονίκη θα τα καταφέρει και θα ξαναεπανέλθει. Να είστε καλά. Ήταν πολλές οι μεγάλες στιγμές. Η μεγαλύτερη. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη. Εμείς πήραμε σε 9 χρόνια 8 πρωταθλήματα και 5 κύπελα, 6 πόσα. Λοιπόν, τι άλλο να κάνουμε. Λοιπόν, να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Τι να πω. Coach, μια ατάκα και εσείς πολλές επιτυχίες. Και ως παίχτης βέβαια, έτσι. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τον Υπουργό. Για μας θα παραμείνει πάντα ο φίλος, ο συμπαίκτης, ο προπονητής μας. Επίσης την ΟΠΑΠ ΑΕ για την ευγενική χορηγία και να ξέρει ότι τις δύσκολες στιγμές, κύριε Διευθύνοντα Σύμβουλε, να ξέρετε ότι έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη και ο αθλητισμός βασίζεται πάρα πολύ, όλος ο ελληνικός αθλητισμός, στις χορηγίες που θα πάρει από τον ΟΠΑΠ. Μη μας ξεχνάτε. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε, κύριε.